Γεια σας. Είμαι η Μαρία Παπαγρηγορίου, συντάκτρια μόδα στο περιοδικό Mirror και επειδή ξέρω, πιστέψτε με πόσο δύσκολο είναι, μιλάμε αμέσως τώρα για το πώς δίνονται τα κορίτσια με περιφέρεια, ο γνωστός σωματότυπος αχλάδι. Το Hollywood ευτυχώς είναι γεμάτο από ζουμερά κορίτσια που μπορούν να μας δώσουν πολύ ωραία tips. Πρώτη και καλύτερη Kim Kardashian, η οποία φοράει πολύ συχνά και πολύ σωστά bootcut jean που μακραίνουν αυτόματα τα πόδια και δίνουν την εντύπωση μιας πιο λεπτής περιφέρειας. Εξίσου ζουμερή και πολύ επιτυχημένη η J.Lo, η οποία εδώ φοράει μία φούστα σε γραμμή Α, λεπτή περιφέρεια, μακριά πόδια σε 1 λεπτό. Ένα πολύ κλασικό κόλπο, το οποίο κάνουν πολλά κορίτσια με περιφέρεια και είναι πάρα πολύ εύκολο να εφαρμόσουμε, είναι τα statement κολλιέ. Αυτό είναι ένα πολύ απλό τρίκ για να μεταφέρουμε το ενδιαφέρον πάνω στη σιλουέτα μας από τη μέση και πάνω. Φορτώνουμε εδώ χρώμα, ζωντάνια και από κάτω κανείς δεν ασχολείται με το τι συμβαίνει. Ένα πάρα πολύ ωραίο tip για την διαχείριση του σωματότυπου αχλαδιού είναι η σωστή διαχείριση των χρωμάτων και θα σας δείξω αμέσως τι εννοώ. Έχουμε εδώ ένα πάρα πολύ ωραίο ντεπιές, το οποίο περιλαμβάνει πιο ανοιχτό χρωμοτόπ, πιο σκούρο παντελόνι. Αμέσως δίνουμε περισσότερο φως στο σώμα από τη μέση και πάνω, από τη μέση και κάτω μειώνουμε τις εντυπώσεις και ειδικά αν διαλέξουμε ένα top με έντονες δαντέλες και στολίσματα σε ώμους και στο γιακά, καταφέρνουμε να κάνουμε ακριβώς αυτό που θέλουμε. Ενδιαφέρον περισσότερο από τη μέση και πάνω, λιγότερος όγκος στην περιφέρεια. Και επειδή τα προβλήματα και οι απορίες ποτέ δεν τελειώνουν, μην ξεχνάς, περιμένω mail με άλλες ερωτήσεις στο papagrigouriou@atticamedia.gr. Γεια σας! As I'm walking down Hoots to Heavenly